Ομαλά και με την συμμετοχή φίλων και ψηφοφόρων του Κινάλ διεξήχθησαν σήμερα δεύτερη Κυριακή και στο Ηράκλειο οι εσωκομματικές εκλογές για την ανάδειξη νέου Προέδρου στην παράταξη. Μέχρι τώρα η προσέλευση δεν είναι στα επίπεδα της πρώτης Κυριακής, είναι μειωμένη. Προβλήματα άξια λόγου δεν έχουν παρατηρηθεί, έχουν παρατηρηθεί κάποια διαδικαστικά προβλήματα, τα οποία όμως έχουν επιληθεί όλα. Περίπου με τους ίδιους ρυθμούς τους οποίους είχαμε και την προηγούμενη Κυριακή, σε χαμηλότερους βέβαια αριθμούς, αλλά ακολουθεί ακριβώς την ίδια πορεία. Βρισκόμαστε σε ένα από τα 46 εκλογικά τμήματα του νομού Ηρακλείου. Ομαλά και χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα κυλάει η εκλογική διαδικασία κατά τη διάρκεια του Β' γύρου των εσωκομματικών εκλογών για την ανάδειξη του νέου Προέδρου στο Κινάλ. Η εκλογική διαδικασία ξεκίνησε και αυτή την Κυριακή στις 7 το πρωί, ενώ πολλής ήταν ο κόσμος που έσπευσε στις κάλπες προκειμένου να ψηφίσει μόνο με τον άμκα του. Την ίδια στιγμή, μια μικρή αλλαγή ως προς το τυπικό της εκλογικής διαδικασίας με το ορθό σφράγισμα των φακέλων δημιούργησε μια μικρή κολλησιεργία στην Εφορευτική Επιτροπή, η οποία όμως επιλύθηκε σύντομα. Οι ψηφοφόροι βιάζονται. Οπότε κάποιες φορές πηγαίνουν στην κάλπη και προλαβαίνουν και ρίχνουν φάκελο με το ψηφοδέλτιο μέσα, ο οποίος δεν είναι σφραγισμένος και μονογραμμένος από τον πρόεδρο της Εφορευτικής. Αυτό είναι μια αλλαγή στη διαδικασία, γιατί μέχρι τώρα όταν έμπαινε στο παραβάν ο ψηφοφόρος έπαιρνε μονογραμμένο και σφραγισμένο το φάκελο μέσα στον οποίο θα έβαζε το ψηφοδέλτιο. Κάποιοι ψηφοφόροι μόνο έχουν ψηφίσει με το άμκα τους και όχι από τον εθνικό κατάλογο, γιατί έχει πρόβλημα το σύστημα, αυτό έχει επιληθεί. Κατά τα λοιπά κυλάει ομαλά η διαδικασία. Κάποιοι άλλοι ψηφοφόροι, οι οποίοι δεν είχαν έρθει στον πρώτο γύρο, οι οποίοι δεν έχουν δικαίωμα να ψηφίσουν σε αυτό το γύρο. Η παράταξη πρέπει να έρθει εκεί που ήταν κάποτε. Θα την βοηθήσουμε. Να βγει ο καλύτερος και να δώσει σε εμάς τους φτωχούς που είμαστε συνταξιούχοι, ζούμε με τα ψίχουλα ζούμε και να κάνει καλό στην Ελλάδα μας, να βγει παιδί μου. Ψήφισα και προχθές, ψηφάω και τώρα. Τόσο σε επίπεδο Κρήτης, στα 89 εκλογικά τμήματα, όσο και σε επίπεδο νομού, η συμμετοχή των ψηφοφόρων ήταν ικανοποιητική, ενώ οι περισσότεροι κάνουν λόγο για έναν πολυπόθητο αέρα ανανέωσης μιας νέας ισχυρής παράταξης. Να γίνει κόμμα. Να γίνει κόμμα και να έχει αρχές. Τι προσδοκάτε με την ανασύνταξη του κόμματος? Σχεδόν τίποτα. Ήρθα να ψηφίσω για το κριτικό. Να υπάρξει μια παράταξη αυτή που υπήρχε σαν δημοκρατική παράταξη, η οποία θα προοδεύσει. Ελπίζω η χώρα να αποκτήσει μια αντιπολίτευση σοβαρή, να πάμε μπροστά. Κάθε σοβαρή αντιπολίτευση αναγκάζει την κυβέρνηση να είναι καλύτερη. Ήρθα να ψηφίσω διότι ήθελα να συμβάλλω να είναι ο καλύτερος αρχηγός του ΠΑΣΟΚ. Ο χώρος μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ είναι κενός και πρέπει να καλυφθεί από δύναμη του Δημοκρατικού Κέντρου. Η παράταξη πρέπει να κεφαλοποιήσει τη συμμετοχή του κόσμου στον πρώτο γύρο των εκλογών που ψήφισαν 270.000 και αυτό νομίζω ότι είναι το όλο κέρδος της εσωκομματικής διαδικασίας πέρα από το ποιος θα εκλεγεί.